Ποιος? Ο κύριος Μπουμπούκος. Πάμε στον κύριο Ανεβλαβή. Κύριε Ανεβλαβή. Καλησπέρα. Σας ακούω. Μετά τον κύριο Καζαντζαφέρη τώρα λίγο δύσκολα να πω εγώ παραπάνω. Ναι, αλλά τι ήταν αυτό που σας ερέθησε. Συγγνώμη, έκανα λάθος. Μετά τον κύριο Τράγκα εννοώ. Μετά τον κύριο Τράγκα, δύσκολο να πω παραπάνω, αλλά θα το φέρω πάλι και σε κάποια δική μου προσωπική ιστορία με ορισμένους, πώς να τους πω, σπουδαιογελίους, οι οποίοι νομίζουν ότι τους κουτσούλησε το Άγιο Πνεύμα εν είδη περιστεράς. Αναφέρομαι δε, όχι συγκεκριμένα στον κομπάζοντα για αυτή την κουτσουλιά αρχηγό του κόμματος αυτού, αλλά στο τσιράκι του, να το πω έτσι, ο οποίος με κατηγόρησε στην εκπομπή σας, θα μου επιτρέψετε να το πω αυτό, γιατί δεν έχω βγει σε άλλο βήμα, ενώ ο κύριος έχει πάρει σβάρνα τα κανάλια και μιλάει, ότι αποτελώ όνειδος των γιατρών και του νοσοκομείου, επειδή το πειθαρχικό συμβούλιο μου επέβαλε μία ποινή. Σας διαβάζω επιλέξει όμως το συμπέρασμα του Πειθαρχικού Συμβουλίου που λέει προέβη σε καταδικαστική το απόφαση πλειοψηφία 4-3 και σημειώνει κατά πλειοψηφία κρίνει ένοχο τον ιατρό αναγνωρίζοντας τις πολλές τιμητικές επιστημονικές του διακρίσεις, τις καλές του προθέσεις που ήταν να θίξει τα κακώς κείμενα, έστω και αν υπερβαίνει μερικές φορές τα όρια. Τα όρια τα υπερεύει με αυτόν τον κύριο, διότι εγώ θεωρώ μεγάλη προσβολή και σκοπούμενη να μου πει ότι είμαι όνειδος των γιατρών. Ποιος? Ναι. Ο κύριος Μπουμπούκος, όπως λένε και οι εφημερίδες και όλοι. Γι' αυτό αντέδρασα έτσι. Και μόνο έτσι θα μπορούσα να αντιδράσω. Δεν υπήρχαν επιχειρήματα να κουβεντιάσει κανείς σε αυτήν την ύβρη. Επειδή όμως εσείς έχετε άλλου είδους πολιτική εμπειρία και ωριμότητα, θα πρέπει να καταλάβετε ότι ένας νέος πολιτικός που κάνει τα πρώτα του βήματα, έστω και σε έναν χώρο, ο οποίος σε εσάς ή σε μένα μπορεί να είναι αντιπαθής λόγω του δεξιόστροφου κοχλία, αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούμε να τον τσαλαπατήσουμε και να τον εξυπηρετήσουμε. Με συγχωρείτε, ποιο τον τσαλαπάτησε, κύριε Τριανταφυλόπουλε? Αισθάνεται έτσι. Δεν έχει συνηθίσει. Η απάντηση αυτή ήταν η οφειλόμενη σε αυτό που μου είπε. Πρώτος με προκάλεσε. Αυτό το γνωρίζω και το αντιλαμβάνομαι και το διαπίστωσα. Πώς τον δικαιολογείτε? Δεν το δικαιολογώ καθόλου. Θέλω να πω ότι εσείς θα έπρεπε να δικαιολογήσετε την πολιτική. Όχι, εγώ δεν δικαιολογώ ανθρώπους οι οποίοι μου φέρονται κατά αυτόν τον τρόπο. Ούτε κάνω την πάπια, ούτε λέω ότι. Όχι, δεν είπα να κάνετε την πάπια. Είπα ότι θα μπορούσατε να είστε λίγο πιο επιεικής, υπ' αυτήν την έννοια. Όχι, επιεικής δεν μπορεί να είμαι με την ηλικιότητα. Λοιπόν, ωραία, okay. Ακούσαμε αυτό που θέλατε να πείτε. Σας ευχαριστώ πολύ και σας καληνυχτώ και συγγνώμη αν δεν είπα κάτι ιδιαίτερο. Το θεώρησα μια ευκαιρία να εξηγηθώ και προς την εκπομπή σας και προς εσάς. Μα κάνατε καλά και είναι χαρά μας να φιλοξενούμε τους φίλους και όσους εν πάση περιπτώσει μπορεί να μην είναι φίλοι μας αλλά έχουν κάτι διαφορετικό να πούν και ενδιαφέρον. Τότε δεν θα φωνάζετε εμένα όμως. Πότε? Όταν καλείτε αυτούς που δεν είναι φίλους σας αλλά έχουν να πούν αυτές τις ανοησίες που είπανε. Όχι, δεν εννοώ αυτό, κύριε Ανεβλαβή. Εντάξει, γιατί την επόμενη φορά θα διώξετε και εμένα από το στούντιο. Οπότε καμιά φορά θα το επιχειρήσω, το έχω επιχειρήσει κάποια είναι φορά. Σίγουρο. Α, δήλωσε κιόλας και έκανε. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Καλό βράδυ, γεια σας. Όχι, επίκης δεν μπορεί να είμαι με την ηλικιότητα. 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 Με την ηλικιότητα.